Εισαγωγή στο 17ο συνέδριο της Ελληνικής Ψυχαναλυτικής Εταιρείας με θέμα «Έρος». Η επιλογή του θέματος έγινε για δύο κυρίως λόγους, ανάμεσα σε πολλούς άλλους φυσικά. Ο πρώτος και κυριότερος είναι η κεντρική θέση του έρωτα και των εκφράσεών του σε όλο το εύρος της θεωρίας και κλινικής της ψυχανάλυσης. Διαποτίζει τη μεταβίβαση και αντιμεταβίβαση κάθε στιγμή σε κάθε ψυχαναλυτική διεργασία. Ο έρος δεν αποτελεί μια κεντρική έννοια στο αρχικό έργο του Φρόιντ. Όπως είναι γνωστό, την κεντρική θέση κατέχει η λίμπιντο ως το σύνολο της ενέργειας του έρωτα. Αν και όχι ως η λέξη καθεαυτή, ο έρος εμφανίζεται στον αρχικό Φρόιντ μέσα από τα παράγωγά του, τις ερογόνες ζώνες, που αποτελούν περιοχές του ανθρωπίνου σώματος, ιδιαίτερα ευαίσθητες σε ερωτικά ερεθίσματα, όπως η στοματική, η προκτική και η γενετική ζώνη. Ο έρος εμφανίζεται ως κομβική σημασία στο φροηδικό έργο μέσα από το κλασικό κείμενο του 1915, «Ο έρωτας στη μεταβίβαση». Η επιθυμία της γυναίκας αναλυόμενης για ερωτική ένωση με τον άντρα αναλυτή ως ένα υποκατάστατο του πατέρα της ειδιπόδιας φάσης προκάλεσε την ανησυχία του Φρόιντ για ενδεχόμενη παραβίαση των ορίων της ανάλυσης από τον αναλυτή. Ο έρωτας στη μεταβίβαση ποικίλει ανάλογα με το φύλο των συμμετεχόντων. Επιτυγχάνοντας πάντως τη διεργασία της μεταβίβασής του, ο αναλυόμενος συνειδητοποιεί ταυτόχρονα ότι το ειδιπόδιο σύμπλεγμα θα χαρακτηρίζει πάντα όλες τις σχέσεις αγάπης του βίου του. Στη σύγχρονη ψυχανάλυση λέγεται με ένα χιουμοριστικό τρόπο ότι όλα είναι γύρω από το σεξ, εκτός από το σεξ που είναι γύρω από την επιθετικότητα. Η σεξουαλική επιθυμία πολύ συχνά εκλαμβάνεται ως άμυνα. Εάν η σεξουαλικότητα λειτουργεί ως άμυνα, το ερώτημα είναι άμυνα απέναντι σε τι. Η απάντηση δεν έχει τέλος. Μίσος, φθόνος, ανάγκη για αυτοαντικείμενο, επιθυμία καταστροφής, ανάγκη προστασίας από απώλεια και ούτω καθεξής. Σε άλλες περιπτώσεις, η ερωτική επιθυμία θεωρείται μια επιθυμία για αγάπη, ακριβώς όταν η ικανότητα για αγάπη απουσιάζει. Στο ειδιπόδιο σύμπλεγμα προσετέθη από τους μεταγενέστερους ψυχαναλυτές η χαρτογράφηση των προειδιπόδιων φάσεων της ανάπτυξης, καθώς και τα πεπρωμένα της ανάπτυξης του υπερεγώ, ως καθορίζοντα την παθολογική και φυσιολογική σεξουαλικότητα, καθώς και την ώριμη αγάπη. Η μητρική ερωτική μεταβίβαση θεωρήθηκε επίσης ως μία άλλη μορφή παραγνωρισμένης ερωτικής επιθυμίας, που έχει τη ρίζα της στην προειδιπόδια σεξουαλικότητα. Τι σχέση έχει ο έρωτας με αυτό που λαμβάνει η χώρα στην ερωτική μεταβίβαση? Η ερωτική μεταβίβαση θα είναι το θέμα της ομιλίας της προσκεκλημένης μας ψυχαναλήτριας από τη Νέα Υόρκη, της Ντανιέλ Κνάφο, η οποία χρησιμοποιεί αυτό τον τίτλο του τραγουδιού της Τίνα Τέρνερ ως υπότιτλο της ομιλίας της, παραπέμποντάς μας σε κάτι οικείο, σε μια μουσική που την έχουμε χορέψει όλοι μας. Μιλώντας για μουσική και ερωτική μεταβίβαση, η Ελίζ Σνάιντερ, γνωστή και για ένα από τα μεγαλύτερα ερωτικά σκάνδαλα της ψυχαναλυτικής κοινότητας, καθώς συνήψε δεσμό με τον αναλυτή της, τον Βίκτορ Ρόζεν, είχε συγκρίνει την ψυχανάλυση με ένα κουαρτέτο εγχόρδων, υποστηρίζοντας ότι όποιος δουλεύει ψυχαναλυτικά επιχειρώντας να ακούσει το ασυνείδητο κάτω και πίσω από το συνειδητό, επιχειρεί να ακούσει 4 όργανα, 4 μελωδίες και πώς ταιριάζουν μεταξύ τους. Με την ακρόαση της μουσικής κάτω και πίσω από τις λέξεις, ένα κατεξοχήν νιτσεϊκό φιλοσοφικό θέμα, μπαίνουμε στην ομιλία του προσυνεδρίου του κυρίου Αλεξανδρίδη, που έχει ως στόχο την παρουσίαση κλασικών κειμένων, ώστε να γίνει ευκρινέστερα αντιληπτή η μουσική υπόκρουση κάτω και πίσω από τη λέξη έρος. Ανοίγω εισαγωγικά με τα δικά του λόγια, ο κύριος Αλεξανδρίδης θα επιχειρήσει να διατρέξει τον δυτικό πολιτισμό, επισημαίνοντας τις θέσεις σημαντικών φιλοσόφων και κινημάτων αισθητικής, κάνοντας παράλληλα κάποιους συσχετισμούς ανάμεσα σε αυτές τις απόψεις και σε θέσεις της ψυχανάλυσης. Κλείνω εισαγωγικά. Είναι γνωστό ότι ο Φρόιντ, για να δημιουργήσει την ψυχαναλυτική ορολογία, χρησιμοποίησε με μεγάλη δεξιοτεχνία λέξεις όχι μόνο από την καθημερινότητα, αλλά και από θεωρητικές γνώσεις των ανθρώπων της εποχής του. Ψυχαναλυτικοί όροι, όπως ο έρος ή το ειδιπόδιο, λειτουργούν σε πολλά επίπεδα.
Μπορούν να ξυπνήσουν πολλά συναισθήματα και πολλούς συνειρμούς. Για παράδειγμα, δημιουργώντας τον όρο ειδιπόδιο σύμπλεγμα, ο Φρόιντ χρησιμοποιεί προσχηματισμένα χαρακτηρολογικά πρότυπα από τη συγκεκριμένη τραγωδία του Σοφοκλή, διευκολύνοντας την κατανόηση, αλλά και προμηθεύοντας την προσέγγισή της μια αρχική ερμηνευτική τεκμηρίωση και βεβαιότητα που οφείλουν να επερωτηθούν στη συνέχεια. Ως δεύτερη αιτία για την επιλογή του θέματος Έρος, ο Έρος παραπέμπει στο θέμα, το κακό, του προηγούμενου, του 16ου συνεδρίου της Ελληνικής Ψυχαναλυτικής Εταιρείας. Με την παραπάνω επιλογή υποδεικνύουμε τη συσχέτιση των δύο αυτών θεμελιακών ενιών ως ενδυνάμει αντιθετικών, προτρέποντας το συνεδριακό μας διάλογο σε μια πληρέστερη προσέγγιση και κατανόηση της ανεξάρτητης διπολικής θεματικής που διαπερνά την ατομική και την κοινωνική πολιτισμική πραγματικότητα. Στη δεύτερη αυτή προβληματική θα αναφερθεί στο συνέδριο ο κύριος Δημόπουλος με την ομιλία του «Έρος, αντίστοιξη στην ενόρμηση του θανάτου», επιχειρώντας, όπως λέει, να κατανοήσει την αντίστοιξη παιχνίδι μεταξύ συνδέσεων και αποσυνδέσεων. Ανοίγω εισαγωγικά, η σχέση με το αντικείμενο είναι περιπέτεια. Έχει κόστος οικονομικό. Αρχίζει έτσι η αποσύνδεση, απόμιξη, για να αποφευχθεί η περιπέτεια της σύνδεσης με το αντικείμενο. Θα ακολουθήσουν όμως κινήσεις επανασυνδέσεων. Κλείνω τα εισαγωγικά. Στην τελευταία φροηδική θεωρία, ο Έρος εκφράζει το σύνολο των ενορμήσεων της ζωής και συνιστά μια γενική αρχή, η οποία οθεί κάθε μορφή ζώσας ύλης στη δημιουργία όλο και μεγαλύτερων ενωτήτων, έτσι ώστε η ζωή να επιμικρύνεται και να οδηγείται σε υψηλότερη σύνθεση. Στη δομική θεωρία, ο Έρος ενώνει, δημιουργεί δεσμούς. Ο θάνατος επιτίθεται στους δεσμούς και διαλύει τις ενότητες που έτσι τείνουν στην καταστροφή. Σε μία ψυχανάλυση τα νοήματα κατασκευάζονται μέσα από τις συνδέσεις. Συνδέουμε διαφορετικά είδη βιωμάτων το ένα με το άλλο, για παράδειγμα, ένα βίωμα της αντιμεταβίβασης και ένα βίωμα του γονέα του αναλυόμενου που έρχεται μέσα από μια παιδική ανάμνηση. Βρίσκουμε κοινά στοιχεία και κατασκευάζουμε την αναλυτική απόκριση. Ο παραπάνω τρόπος γνώσης δεν είναι γραμμικός αιτίου και αποτελέσματος του αριστερού ημισφαιρίου, αλλά συνθετικός, συνειρμικός, απαρτιωτικός του δεξιού ημισφαιρίου. Στη θεωρία των ενορμήσεων στο Φρόιντ και την απαρτίωσή της των βίων θα αναφερθεί με τον ίδιο τίτλο ο κ. Βαρτζόπουλος με την ομιλία του «Συνέρος και πλην-έρος», υποστηρίζοντας, ανοίγω εισαγωγικά, την άποψη ότι η επιλογή του έρωτα και του θανάτου αποκτά τον θεωρητικό και κλινικό δυναμισμό της όταν ειδωθεί ως εξέλιξη και εμπλουτισμός των προηγούμενων, εννοείται φροηδικών θεωριών, και όχι ως αντικατάστασή τους. Οι ενορμήσεις αυτοσυντήρησης αποκτούν διαφορετικό εύρος και περιεχόμενο όταν ειδωθούν μέσα από την οπτική του έρωτα και του θανάτου και το ίδιο ισχύει για τις ενορμήσεις του εγώ και του αντικειμένου. Κλείνω εισαγωγικά. Οι Λαπλάνς και Πονταλής ισχυρίστηκαν ότι με το δίπολο των ενορμήσεων έρος και θάνατος, ο Φρόιντ εγκατέλειψε τη σεξουαλικότητα ως τη μόνη ταραχοποιό δύναμη που κυριαρχεί στο κέντρο της ασυνείδητης φαντασιακής ζωής του ανθρώπου. Η δαιμονικού τύπου δύναμη του έρωτα της ιστερίας έδωσε τη θέση της στη δαιμονική τάση για την επανάληψη και την ενόρμηση του θανάτου. Για την ταραχοποιό δύναμη του έρωτα θα μιλήσει ο κύριος Ζερβής στο συνέδριο στην ομιλία του με τίτλο «Ο έρος ως ανατρεπτική δύναμη επένδυσης της ζωής απέναντι στην νεκρική αδράνεια». Ανοίγω εισαγωγικά. Ο Φρόιντ διαπιστώνει ότι ο έρωτας έχει την ικανότητα και τη δύναμη να σπάσει τα όρια ανάμεσα σε φυλές, έθνη και κοινωνικές ομάδες. Με αυτή την έννοια επιτελεί ένα έργο κοινωνικό εξαιρετικά σημαντικό. Αυτό όμως ταυτοχρόνως συνεπάγεται τη διάρρηξη της όποιας προηγούμενης ενότητας. Πρόκειται δηλαδή για ένα είδος ανανέωσης των δεσμών που πηγαίνει πέρα από προηγούμενες δεδομένες στατικές καταστάσεις. Κλείνω εισαγωγικά. Την ανατρεπτική δύναμη του έρωτα τονίζει άλλωστε και ο εξαίρετος φιλόλογος Οικουτρής, σχολιάζοντας ότι η λέξη αγάπη στο έργο του Πλάτωνα, το Platonic Love, με την οποία μεταφράζεται ο πλατωνικός έρωτας, προκαλεί σύγχυση, γιατί στο συμπόσιο, τον πλατωνικό διάλογο, η λέξη αγάπη εκφέρεται με μια υποτιμητική χρειά. Στο εδάφιο,
ανοίγω εισαγωγικά, όπως το λέει στο συμπόσιο, «Όσπερ οικέτης αγαπών παιδαρίου κάλος ή ανθρώπου τεινός ή επιτιδεύματος ενός», κλείνω εισαγωγικά, ανοίγω εισαγωγικά του Σικουτρί, και ο οποίος λέγει αγαπών, όχι ερών, διότι ο έρος έχει μέσα στη φύση του τον πόθο των άπειρων και των ατελείωτων, ενώ εδώ θέλει να χαρακτηρίσει τον ευκόλως ικανοποιούμενον εις ορισμένων σταθμών των ταπεινών και μικροπρεπή. Κλείνω εισαγωγικά. Στη δομική θεωρία η σεξουαλικότητα δεν ταυτίζεται έτσι περαιτέρω με τη γενετήσια λειτουργία και υπογραμμίζεται η τάση να αποσυνδεθεί ο έρος από τη σεξουαλικότητα προς όφελος των μετουσιωμένων εκδηλώσεών της. Ήταν ο Γκέτε που εισήγαγε στη γερμανική γλώσσα τον όρο μετουσίωση, αναφερόμενο στη δυνατότητα που διαθέτουν οι ανθρώπινες ενορμήσεις και τα συναισθήματα να μετουσιώνονται, δηλαδή να μετασχηματίζονται και να ανυψώνονται. Ο Φρόιντ είχε διακρίνει την εξειδανίκευση από τη μετουσίωση με τα παρακάτω λόγια, ανοίγω εισαγωγικά. Η μετουσίωση είναι μια διεργασία που αφορά τη λίμπιντο του αντικειμένου και συνίσταται στην αλλαγή της κατεύθυνσης της ενόρμησης, που οδηγείται πλέον προς έναν άλλο στόχο μακριά από τη σεξουαλική ικανοποίηση. Η εξειδανίκευση αποτελεί διεργασία που αφορά το αντικείμενο, το οποίο μεγεθύνεται και εξυψούται χωρίς να αλλάζει η φύση του. Κλείνω εισαγωγικά. Και η εξειδανίκευση όμως μπορεί να οδηγήσει σε μια απομάκρυνση από τη σεξουαλική ικανοποίηση στο μη σωματικό έρωτα, τον ουράνιο έρωτα για το αντικείμενο. Σε ένα άρθρο του 2011, ο Κέρμπερ αναφέρεται στην έννοια της σεξουαλικής αγάπης και κατασκευάζει ένα θεωρητικό πλαίσιο για να διευκολύνει τη διάγνωση περιοχών παθολογίας στην ικανότητα κάποιου να αγαπά με αυτόν τον τρόπο. Σε αυτή τη γραμμή σκέψης, η υγιή σεξουαλικότητα ορίζεται ως η αμοιβαία αμφίδρομη σχέση ολικών αντικειμένων μαζί με την ικανότητα για έντονη σωματική ικανοποίηση. Ο κύριος Σαββόπουλος, στην ομιλία του με τίτλο «Σεξουαλική συνέβρεση και οργασμός», θα αναφέρει στο συνέδριο, ανοίγω εισαγωγικά, ότι κάτω από τα ερωτικά βιώματα, σε ασυνείδητο επίπεδο, διακινούνται οι πρώιμες σχέσεις του ατόμου μαζί με τα άγχη που προκύπτουν από αυτές. Διακινούνται δηλαδή και οι σχέσεις με την πρώτη σαρκική σύντροφο, τη μητέρα ή το υποκατάστατό της. Η συνουσία ενώνει πολύ περισσότερες ψυχικές διαδικασίες από ότι το σύνολο των υπολείπων ερωτογόνων περιοχών του οργανισμού. Κλείνω εισαγωγικά. Η αναζήτηση του ολόκληρου του μύθου του Αριστοφάνη, του ένα, θα ξέρετε το ένα, ότι κάποτε ήμασταν ένα και χωριστήκαμε στα δύο, έχει έναν πυρήνα αλήθειας, υποδεικνύοντας την αγωνιώδη προσπάθεια του ανθρώπου να διατηρεί μια αίσθηση συνοχής του εαυτού του, που εξασφαλίζει η ερωτική σεξουαλική συγχώνευση, όπως υποστηρίζει και ο κύριος Σαββόπουλος. Ο μύθος προσφέρει το συμβολισμό της επαναφοράς της αρχαίγονης σύνδεσης όλων των πρωταρχικών οντογονικών στοιχείων ενός εντογενάστη υποκειμένου. Η διαφοροποίησή τους που εξυπηρέτησε την ψυχοσεξουαλική εξέλιξη του ατόμου παραμένει εκτεθειμένη στην επιθυμία υπέρ της παλινδρόμησης στο στάδιο του πρωτογενούς ναρκισσισμού. Η κατανόηση της σύγχρονης ποικιλότητας της ψυχοσεξουαλικής ανάπτυξης στη διάρκεια του βίου, για την οποία έχουν προταθεί από σύγχρονους ψυχαναλυτές διάφορες εικόνες ως μεταφορές, όπως το καλλιδοσκόπιο, γέφυρες που συνδέουν χώρες, ρόδα ποδηλάτου με πολλές ακτίνες, η θεωρία των fractals και house, η γενική ιδέα της πολλαπλότητας, αναιρεί εν τέλει τη διπολική σύλληψη του ψυχισμού ή μήπως όχι. Στην ομάδα εργασίας, η προσκεκλημένη ομιλήτρια θα μιλήσει για το πώς η τεχνολογία έχει επηρεάσει το φλερτ, τον έρωτα, το σεξ, οπότε και την ψυχανάλυση, κάτι που φυσικά είναι μια σύγχρονη προβληματική. Η ίδια στο βιβλίο της «Η εποχή της διαστροφής» ασχολείται με τις δραματικές αλλαγές που η τεχνολογία έχει συνεπιφέρει στα ανθρώπινα, μελετώντας τη διαστροφική στροφή που έχει επέλθει στις ανθρώπινες σχέσεις. Αναρωτιέται αν είναι καλό να μιλάμε για διαστροφή ή για μία εφεύρεση, για μια δημιουργία του ανθρώπινου ψυχισμού, που προσπαθεί στο τέλος της ημέρας να έχει ή να εφευρίσκει κοντά του κάποιον που να τον αγαπά και να αγαπιέται από αυτόν με όποιον τρόπο του επιτρέπει η παθολογία του. Θα αναφέρω ένα παράδειγμα από το βιβλίο, όπου η αναλήτρια ένιωσε αποστροφή για κάποιον που την επισκέφθηκε όταν της αποκάλυψε, αφού μίλησε για ώρα για τη σύντροφό του Μάγια,
ότι πρόκειται για μια κούκλα από σιλικόνη. Ο φεμινιστικός εαυτός της εξεγέρθηκε από τη σεξιστική στερεοτυπική αναζήτηση μιας γυναίκας κούκλας που δεν μιλάει, δεν έχει γνώμη και δεν μπορεί να συγκρουστεί, παρά μόνο να υπακούσει και να οδηγηθεί δίχως αναστολές στο κρεβάτι και τη σεξουαλική ικανοποίηση του αφέτη της, όπως ήδη της είχε πει ο άνδρας αυτός. Στη συνέχεια, η αναλήτρια αναγνώρισε μέσα της μια δική της ειδωνοβλεπτική επιθυμία να διεγείρεται, να μάθει κι άλλα για αυτόν τον διαστροφικό άντρα και το διαστροφικό τρόπο του σχετίζεστε με την κούκλα. Και μόνο στη συνέχεια, μέσα από την εαυτοανάλυση της και τη διεργασία της αντιμεταβίβασής της, ανέκτησε τη δυνατότητα να λειτουργήσει ψυχαναλυτικά, συνδέοντας τις επιμέρους ψυχικές κινήσεις της στην υπηρεσία της ακρόασης αυτού του άντρα που περίμενε υπομονετικά για μια ακόμα φορά την απόρριψή του και την κατάκριση στην οποία είχε μάθει να ζει από παιδί. Η αντιμεταβίβαση γενικότερα έχει αναγνωριστεί ως η κύρια πηγή πληροφοριών που στη συνέχεια εντάσσονται σε ερμηνείες, ειδικότερα για τις πιο αρχαϊκές παθολογίες. Συνεπώς, τονίζεται ότι πρέπει να έχουμε πρόσβαση στο σύνολο των αντιμεταβιβαστικών απαντήσεών μας, συμπεριλαμβανομένων όμως των ερωτικών. Η ερωτική αντιμεταβίβαση εξακολουθεί να αποτελεί ταμπού, όμως ακόμα και σήμερα σύμφωνα με πολλούς ψυχαναλυτές. Πώς ερωτευόμαστε σήμερα την εποχή της τεχνολογίας και των νέων διαστροφικών σεξουαλικότητων, σήμερα που είμαστε πια εν μέρει τα κομπιούτερ μας, οι ηλεκτρονικές μας συσκευές, χάνοντας μέρος από την ανθρώπινη μας διάσταση την οποία κατακτούν σταδιακά τα ρομπότ. Ο κύριος Μωρίκης, στην εργασία του που θα παρουσιάσει στο προσυνέδριο «Τροπές του έρωτα» από τον Ανδρέα Εμπειρίκο στο διαδίκτυο, επισημαίνει το γεγονός, ανοίγω εισαγωγικά, όλο και περισσότεροι ψυχαναλυτές έρχονται αντιμέτωποι με νεοπαγούς τύπου παθολογικές ψυχικές οργανώσεις, που σε μεγάλο βαθμό δείχνουν να είναι επίσης πολιτισμικά επαγόμενες. Κλείνω εισαγωγικά. Άραγε χρειάζεται να σφυριλατηθούν, όπως προτείνει ο ίδιος, νέα εργαλεία κατανοήσεως από την ψυχαναλυτική σκέψη ή αρκεί η χρήση των ήδη υπαρχόντων διευρύνοντας την εαυτοανάλυση μας σε αυτό το νέο ψυχικό τοπίο. Αυτά και άλλα ενδιαφέροντα ερωτήματα θα μας απασχολήσουν στον προσυνεδριακό και συνεδριακό μας διάλογο. Εκτός από τις ομιλίες τις οποίες αναφέρθηκα συνοπτικά, θα έχουμε φυσικά όπως πάντα και πολλές ενδιαφέρουσες ομάδες εργασίας. Επιστρέφοντας για να τελειώσω στις κλασικές ρίζες της ψυχαναλυτικής σκέψης, οι άνθρωποι στους οποίους απευθυνόταν ο Φρόιντ ήταν εμβαπτισμένοι στην κλασική παράδοση και λέξη όπως ο έρος και ερωτικό επιστράτευαν τη γοητεία και την ομορφιά του έρωτα και ίσως σπουδαιότερο ακόμα τη βαθιά αγάπη του έρωτα για την ψυχή. Απαλλαγμένη από εκείνους τους συσχετισμούς που συνδέονται στενά με την κλασική καταγωγή της, η λέξη έρος όχι μόνο χάνει πολύ από το νόημα που ήθελε ενδεχομένως ο Φρόιντ να υποδηλώσει, αλλά μπορεί ακόμα να λαμβάνει νοήματα που αντιτίθενται σε αυτές τις λεπτές αποχρώσεις. Είναι θεμιτό, εφόσον το ασυνείδητο αποκαλύπτεται με σύμβολα ή μεταφορές, η ψυχανάλυση να το προσεγγίζει με την ιδία τη μεταφορική του γλώσσα. Από την άλλη, είναι σημαντικό να μην παίρνουμε αυτές τις μεταφορές για τεκμηριωμένες αποδείξεις. Ας μην ξεχνάμε ότι ο Φρόιντ επιμένει να οργανώσει τη διαισθητική γνώση με σαφήνεια και βάση του ορθού λόγου. Ο Φρόιντ τόνιζε κατ' επανάληψη πως οι εχθροί της ψυχανάλυσης δεν αποτελούσαν κίνδυνο για αυτή. Ο κίνδυνος ήταν οι αφελείς φίλοι της ψυχανάλυσης που τη χρησιμοποιούν με λάθος τρόπο. Αυτά για την εισαγωγή στο συνέδριο, στο οποίο σας καλούμε όλους να συμμετάσχετε ο καθένας με τον τρόπο του. Ευχαριστώ.